Παιδιά, είμαι η Μελένια και σε αυτό το κανάλι θα βλέπετε διάφορα βίντεο, shorts κτλ. Σήμερα θα ζωγραφίσετε κάτι μέσα σε 5-10 λεπτά. Χρειάζεστε στάμπυλο, όσα έχετε, δεν μας πειράζει. Δεν μας πειράζει και αν είναι το ίδιο χρώμα, όπως θέλετε. Όπου θέλετε και ας είναι σε τέτοιο όπως δεν πειράζει. Όπως θέλετε. Και εγώ θα το ζωγραφίσω κάτι σαν ουράνιο τόξο. Όχι ακριβώς, ωραία. Ξεκινάμε με το πρώτο χρώμα, ό,τι χρώμα να είναι. Και παίρνουμε το δεύτερο να είναι. Και προσπαθούμε να είναι όσο πιο κοντά μπορούν για να μην βγαίνει, να βγει ωραίο, να μην βγει χάλια. Όσο πιο καλά μπορείτε και όσο πιο κοντά μπορείτε. Έτσι, καλά, εγώ τώρα θα το κάνω όλο χοντρό για να είναι ωραίο. Ναι, κάπως έτσι. Πάμε και στο άλλο. Και ό,τι χρώματα θέλετε, δεν μας πειράζει αυτό. Αρκεί να βγει ωραία αυτό. Ωραία, τώρα σιγά φτιάχνετε, δεν έχει φτιάξει σίγουρα ακόμα τίποτα. Και στο τέλος, στα ασπράγια, θα το κάνουμε με το ίδιο χρώμα, για να μην είναι έτσι, ναι, έτσι. Ωραία. Ωραία. Όσο πιο καλά μπορούμε, δεν μας πειράζει αυτό. Ωραία. Άντε να βάλω και αυτό, γιατί είναι φούξια και μου αρέσει πολύ. Άμα δεν είναι στάμπυλο, δεν πειράζει, μπορείτε να έχετε και μαρκαδόρους, αρκεί να είναι. Ωραία, τώρα έχει κάποια ασπράκια, ωραία. Θα τα πατήσουμε για να φαίνονται ωραία. Δεν μας πειράζει αν ακουμπήσει το χρώμα στο άλλο, Έχει γίνει το πρώτο. Έχει γίνει σχεδόν, όμως όχι. Κάπως έτσι, ναι. Παίρνουμε και αυτό το χρώμα να το πατήσουμε. Τώρα που είναι ενωμένα είναι ακόμα καλύτερο, παιδιά. Ωραία. Και αυτό έτσι. Ωραία, τώρα το φτιάξαμε και θα χρειαστούμε ένα μαύρο στυλό που να έχει... Όχι, αυτό δεν είναι μαύρο. Ένα μαύρο αυτό, όμως να έχει λεπτή μυτούλα, γιατί τι θα κάνουμε. Θα πατήσουμε τα έξω, μόνο τα έξω. Έτσι, και όσο πιο κοντά μπορούμε. Έτσι. Και από την άλλη. Να μην το κάνουμε γρήγορα, για να μην το κουνήσετε και βγει και στραβό. Αν θέλετε να το κάνετε βέβαια. Έτσι. Και τώρα θα φτιάξουμε κάτι άλλο. Κάνετε, αν θέλετε, ένα τετραγωνάκι και το γεμίζετε μέσα με γραμμές από τα στάμπυλο ή το μαρκαδόρο, ό,τι έχετε, αλλά να είναι κοντά. Έτσι.
Καλά, αν αφήσει τόσο κενό δεν μας πειράζει, όμως όσο πιο κοντά μπορούμε. Έτσι. Ωραία. Έχουμε και... Δεν μας πειράζουν τα ίδια χρώματα στο κουτάκι, αρκεί όμως να είναι ωραίο. Αρκεί. Ωραία. Και τώρα παίρνουμε ξανά το μαύρο στυλό και κάνουμε γραμμές πάνω στα στάμπυλα. Έτσι. Και να είναι στραβές δεν μας νοιάζει. Όσοι δεν μπορούν να... όπως εγώ. Δεν μας νοιάζει. Και είναι σχεδόν έτοιμο, αλλά δεν τελειώσαμε. Παίρνετε ένα μαρκαδόρο ποιο να είναι. Ό,τι χρώμα να είναι. Εγώ όμως θα πάρω μαύρο για να είναι πιο ωραίο. Αυτό είναι που θα πάρω. Και μπορείτε να γράψετε κάτι εδώ. Βασικά εγώ θα γράψω love και να κάνω καρδούλα. Ό,τι θέλετε, ό,τι χρώμα θέλετε. Έτσι. Και μπορείτε είτε να το αφήσετε έτσι είτε να το χρωματίσετε. Είναι έτοιμο το δικό μου, εσείς μπορείτε να κάνετε εδώ ό,τι θέλετε, είτε εδώ ό,τι θέλετε. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Κάντε like, εγγραφή και γεια σας!